Ευτυχία Κίλμα. Η μαμά σου ήταν Ευτυχία Κουτσουβάρα. Ήταν ευτυχία. Τη μάνα μου ήταν Ελένη Κίλμα. Α, του παπά σου το όνομα ήταν. Ναι. Του παππού μου ήταν Σταυρινός Κουτσουμπάρας. Κουτσουμπάρας. Και στη Σία Κουτσουμπάρα. Δηλαδή Κουτσουμπάρα. Κουτσουμπάρα, κατάλαβες. Στη Σία Κουτσουμπάρα. Όταν Ναι. ήταν δεύτερης. Παρασκευού Κουτσουμπάρα και Ελένη Κουτσουμπάρα. Ναι. Και τώρα που παντρεύτηκαν πήραν του αντρού της. Ναι. Από εκεί είναι το κουτσουμπάρενε. Ναι. Γειτόνους, ποιους είχατε γειτόνους? Αρτακιανή. Ναι, Αρτακιανή. Και από τώρα. Τα ονόματά τους, όπως τα θυμάστε. Και τα παρατσούκλια ακόμα. Και τα παρατσούκλια ακόμα. Πρώτα είχαμε τον Αλαντζά. Που λέγεται Κωνσταντίνος Σιρβίνης τώρα. Τον Αλαντζά. Είχαμε τη Μαριό του Πάντερμάλι. Μαριό του Πάντερμάλι, κοντά μας. Είχαμε τον Παραπάρα. Ήταν ο Ασβεστάς. Ήταν η γιαγιά του. Γκούτζενα. Ήταν οι Σβιτζιούδες. Ποιος άλλος? Η Στήλη Νταβλαού. Η Νταβλαού η Ελένη με τα κορίτσια ήταν, αυτές ήταν απέναντι μας. Έτσι απέναντι μας ήταν. Οι άλλες ήταν δίπλα μας. Βέβαια. Ποια η άλλη ήταν? Ήταν οι Γκαμπούτενες της Κατερίνας, της Μακεδόνας. Η μάνα καθόταν εκεί. Γκαμπούτενες ήταν. Ναι. Και ήταν αυτός όλοι γύρω μας. Ήξεραν τα φτάνει. Και έλεγας μωρέ, ποιος ήταν ελεγχτής εκείνα τα χρόνια στα αυτοκίνητα? Ο Καραγιάννης. Ο Καραγιάννης. Σε ποιο μέρος ήταν το σπίτι σας? Ήταν τώρα ήρθε η ώρα. Εμείς καθόμασταν κάτω. Ναι. Παραλία. Και γίνει και Γιανγκίν. Θα τα πούμε και Ναι. Ατακιανά. Ατακιανά, έτσι θα θέλουμε. Ατακιανά. Ναι. Γίνει και Γιανγκίν. Με ένα φιατάκι βενζίνα λέει, κόδωσε η μισή λιαρτάκι. Και φύγαμε από εκεί εμείς, από τον παπά μου το σπίτι, και πήγαμε πάνω στο κατσούρι. Λεγόταν, πώς να σε πω, από τότε στη Βατόντα και πιο κοντύτερα ήταν, ναι, λεγόταν κατσούρι. Και εκεί καθόταν η θεία μας, ήταν δεύτερη ακόμα, και καθόταν η θεία μας, και φύγαμε από την πηγή, δηλαδή τη Ζακάση, και πήγαμε πάνω στο κατσούρι. Φύγατε από την παραλία δηλαδή. Φύγαμε από την παραλία και πήγαμε πάνω στο κατσούρι και καθόμασταν. Εκεί ζούσαμε πολύ καλά. Να σας πω ρε παιδιά, ό,τι θυμούνε, ζούσαμε καλά, ειρηνικά με τους Τούρκους. Καμιά φασαρία, κανένα τίποτα. Με τα μικρά τα παιδιά, έτσι τυχανούσες, εμείς τα άλλα μικρά παιδάκια γυρίζαμε τέτα μια καλά. Δεν είχαμε καμιά τι. Από το κατσούρι για να πάμε στη θεία μου, τη Μαριγό στη μάνα, τη Σοβάνογλου, ήταν αυτή η μάνα η αδερφή, έπρεπε να διαστήσουμε από τον πέρα μέχρι την αγορά να πάμε. Καμιά αυτή, καμιά. Ούτε να μας επράξει το εκεί, ούτε Τούρκος, ούτε τίποτα. Και στον δρόμο που πηγαίναμε, είχαν οι Τούρκοι καμμένο ένα μνήμα, ας πούμε, ένα μνήμα από μαρμάρινο. Μια φλάκα με στέρεα πόδια και μια φλάκα του πάνω και έβαζαν οι ψόφοι. Εκεί που ψοφούσαν οι Τούρκοι και έβαζαν να πάνε στην φλάκα εκείνη και με συγχωρείτε για τη φράση, έχουν ένα δεργί από κάτω και τσέκλιναν. Άμα δεν πληθεί ο Τούρκος, δεν τον εξάγουν. Πρέπει να τον εκκλείδω καλά ύστερα. Δεν βούσαμε από εκεί πέρα. Ήταν κάτι σαν νεκροτομείο δηλαδή. Ναι, αλλά στο φανερό, Ναι. στον δρόμο πάνω. Ναι. Στον δρόμο πάνω. Καμιά αυτή. Πήγαμε, παίζαμε, εκεί στην Μουνάκι λέγαμε όλοι, ναι, ήταν ένα τζαμί. Και ήταν χαλασμένο το τζαμί, γκρεμισμένο. Ήταν και μια πετώνα, την έλεγαν πετώνα, ένα πετόν, μια βρύση, θα τα πούμε και αυτά, μια βρύση και πήγαινε και έπαιρνε εκείνη η περιοχή, έπαιρνε νερό. Και στο τζαμί πηγαίναμε εμείς μικρά και παίζαμε
είχαμε γυαλιά, κόκκινα και στερινά. Στο γιου που είχε το τζαμί πάνω τα τζάμια, Ακούγες ήταν πας. σπασμένα, ναι, και πήγαμε και παίζαμε. Λοιπόν, να σας πω τώρα ένα πράγμα, παιδιά. Εδώ δεν είχαμε χώρο. Δηλαδή, κόπελα δεν είχαμε. Ήμασταν πολύ Χωρισμένα τα σπίτια. Αυτά ήταν και για λόγους ασφαλείας, για να είναι ο ένας δίπλα στον άλλον. Δεν νομίζω γιατί δεν είχαμε χώρο, δεν είχαμε κόπελο. Ναι. Εκεί τα σπίτια μας, πλούσιοι και φτωχοί, πέρασε και είδα και προσήλωση για αυτά, ήταν ένα δωμάτιο, πάνω κάτω, δίπατο. Δίπατα τα σπίτια όλα. Ναι, πάνω κάτω. Το κάτω ήταν κατόι. Ναι. Βάζαμε τα λάδια μας, τις ελιές μας, τα στέρες, το ένα το άλλο. Πάνω ήταν και κοιμόμασταν. Το δωμάτιο που κοιμόμασταν. Εκεί είχαμε σκουλίδια. Μεταξυσκόλικα. Έκοβαμε ένα φύλλα τσιμωριάς και τα τάιζα και κάτω κοιμόμασταν εμείς. Δηλαδή πού ήταν αυτός ο χώρος? Είπα Στο Ανόη, πάνω. Εκεί δηλαδή με τα κουκούλια. Μαζί κοιμόσασταν δηλαδή. Ναι. Είχαμε και ένα πατάρι. Ναι, και τα κατεβάσανε ψηλά. Το παππούλι το ακούσαν. Όλους το ακούσαν. Είχαν έτσι. Όλοι είχαν. Όλοι. Δουλειά ήταν διαδεδομένο. Ναι. Τι δουλειά έκαναν, αυτό θα ήθελα να σας ρωτήσω. Με τι ασχολούνταν εσείς, ας πούμε, ο μπαμπάς σου, η οικογένειά σου και οι γείτονες? Οι δουλειές που κάνανε εκεί. Αυτός δεν ξέρανε, δουλεύανε στα μαγαζιά, στα ελιές, πάστοραν ελιές, απ' την δηλαδή, πάστοραν ελιές, γλυκά έκαναν, ποτά, και ασχολούνταν με αυτά. Είχαν και τα κτήματά τους βέβαια, κτήματα είχαν. Χώρο δεν είχαν. Ναι, τα σπίτια. Τα Τα κτήματα, ο κόσμος ασχολιόταν με τα κτήματα. κτήματα πήγαιναν και στα κτήματα, πήγαιναν οι Τούρκοι, οι Αγάδες, έπαιρναν τα κτήματά τους σε Έλληνες, γιατί δεν μπορούσαν να τα καλλιεργήσουν και τα έδιναν κολυγιά. Μαζέψτε ελιές, τα φύλλα, οτιδήποτε και γίνει, τα μισά εγώ, τα μισά εσύ. Έλεγαν οι Τούρκοι. Και είχαν κολυγιά στα καλλιεργία. Πούσοι δεν ήταν και μερικοί που ήταν πια δίπλοι Τούρκοι. Ναι. Και στα ψάρια πήγαινα, παστόρανε αλαμίδες και όχι να τις κόψουμε έτσι τριχούλα, ολόκληρες. Κάδες, καραντέλια, τραχανό, μπουσκούς, όλα αυτά και έπρεπε το κάθε σπίτι να τα έχει μέσα. Το χειμώνα δεν είχαμε. Μαγείρευαν, ήσαν παστά, έβγαζαν παστό. Ήσαν να δώσουμε όσπρια, έβγαζαν όσπρια. Δεν είχαμε ανάγκη αποτελέσματα. Όντως ο κόσμος ζούσε άνετα δηλαδή στη Μικρά Ασία. Ναι. Δεν μπορούμε να πούμε. Ό,τι πιεζόμασταν από κάπου, ζούσαμε στον δρόμο. Ειρηνικά. Ο μπαμπάς μου πήγαινε στο Τουλούμ. Κουβαλούσε Τουλούμ κρασιά. Με τα καΐκια πήγαινε Κωνσταντινούπολη, πήγαινε στα διάφορα νησιά γύρω-γύρω που ήταν, πήγαινε Τουλούμ. Και ζούσανε. Ύστερα τον γύριξαν για να πάει Φαντάρος. Στη Τουρκία. Να πάει Φαντάρος. Στην Τουρκία να πάει Φαντάρος. Έφτανε και κρύβονταν. Ήτανε κατσάκης. Κατσάκης. Ναι. Έφτανε και κρύβονταν. 1, 2, 5, 10 τον έπιασαν. Και τον έστειλαν Στάντανα. Εκεί Στάντανα πέτανε. Και μας άφησε 3 ορφανά. Αυτή την μάνα μου 3 ορφανά. Και μας ζούσαν όλες μαζί. Και οι 3 αδερφές. Προτού να παντρεύσει μαριγός η μάνα, ήταν όλες μαζί. Παντρεύτηκε τη μαριγός η μάνα, έφυγε από εκεί πέρα και πήγε κάτω, στην Πετώνα που είπαμε. Στην Πετώνα. Εκεί είχε τη Φερσαλή του Καράτε Ζουβάνι. Εκεί έτσι, πούλμα ήταν. Άκουνε στο χέρι, το λιακό ήταν, άκουνε στο χέρι και έποδες από τη Φερσαλή σε κουβέσου τόσο πολύ κοντά. Τα σπίτια. Ναι. Ήταν γειτονικά. Κάνα μαγαζιά εκεί πέρα, από πού ψωνίζατε, πώς είναι, ναι, μπακάλικα τέτοια πράγματα στο χωριό θυμάστε. Μπακάλικα. Ήταν πιο κάτω από εμάς,
Το καταπομάς ήταν αληθόδωρη. Ναι. Εγώ ήταν αληθόδωρη. Φασόλια, ντομάτες, αφού τα είδη. Όλα τα είδη, ένα τέτοιο Πηγαίνετε εσείς στα μπακάλικα και ψωνίζετε, έτσι. Ναι. Πηγαίναμε και ψωνίζαμε. Μια βραδιά μας λέει η μάνα μας λέει αντιλάτε να πάμε να κάνουμε μπάνιο στη θάλασσα. Να πάμε στη Φερογίτα περιβόλια, κάτω από τον Αγισιμιό. Φερογίτα περιβόλια. Η θεολογής ήταν της Φανής ο μπαμπάς. Της Φανής που έχει τον κοτρόνι. Νομίζω. Ναι. Εκείνος ήταν θεολογής. Θεολογής, ναι. Στη Φερογίτα περιβόλια. Ναι. Εκεί πέρα, φτιάξε τώρα, εσύ πήγες να έρθει. Ναι. Κατέφυγε στην παραλία. Βέβαια. Κατέφυγε στην παραλία. Από την παραλία, πήγες στον Αϊσινιό. Ναι. Πήγες. Από την παραλία μέχρι τον Αϊσινιό ήταν αυτό, αμμουδιά. Πιάσε το χωριό μας, να μην είναι απολύου, το χωριό μας πιάσε μάνικα και έλα μέχρι Βορέτ. Ίδιο είναι. Ναι, και έλα μέχρι Βορέτ. Κύριε Ευδοκία, έρωτες υπήρχανε. Γιοστέρια, τέτοια. Τότε υπήρχαν. Εκείνες. Ναι. Αν είναι δυνατό. Ναι. Τώρα δυο νέοι, άμα ειδωθούν να μην Στα μάτια, στα μάτια. Ναι. Τα μάτια. Και με σκλάβους από τα μάτια. Ναι. Μπρίκα, πώς επρίκησαν τα παιδιά. Ό,τι μπορούσε ήταν. Ναι. Την έδιναν την μπρίκα, ας πούμε λέγανε ότι αυτή είναι του, τόση είναι, γινόταν πρικοσύμφωνο, δίνανε θύματα, δίνανε ρούχα και αυτά ήταν γραφτά. Ό,τι μπορούσε ο πατέρας, ο κάθε μπαμπάς, Ναι. ο κάθε γονιός έμπαινε. Τα γόνια κλείσαν λίγο πολύ τα κορίτσια. Τα κορίτσια, γιατί ήταν αδύνατο μέρος τα κορίτσια. Χόντουσαν δηλαδή οι αραμόνες. Σε δίσκο μεγάλο. Δίσκο. Και είχαν και φώτα δηλαδή. Όταν, άμα δείτε την πετσέτα που έχουμε 90 χρονού, θα δείτε ρε παιδιά, πώς την έκαναν αυτή την πετσέτα. Την έχουν. Πώς την έκαναν αυτή την πετσέτα. Τι είναι χρυσό που είναι. Όχι. Κοπτή. Χειροποίητη. Χειροποίητη. Ανεβατό. Πώς. Ναι. Όχι ανεβατό. Ναι. Κοφτό. Ναι. Τρυπητό. Μάλλον τρυπητό κοφτό. Τρυπητό. Πώς την είχαν σε εργαλειό. Τα χέρια. Την καρτά. Πώς έχουμε 90 χρονού. Ναι. Πετσέτα. Πώς το ήταν τα σπίτια. Οι πετσέτες δηλαδή, ας πούμε, πού τις βάζανε. Και τα πετσέτες και βάζανε μέσα στο δίσκο. Α, η πετσέτα, ναι, που το έχει το δίσκο. Μέσα στο δίσκο, η μισή παίρνονταν και εδώ, και η μισή παίρνονταν από πέρα. Και Έλα πάνε τα παραγωγές. με πάνε τα φώτα, τα αυτά, αν ήταν μέρα, καλώς αν δεν ήταν ανοιχτά φώτα. Φαναράκια ήταν τα φώτα, τι ήταν, πώς ακριβώς ήταν τα φώτα τους. Γιατί δεν είχε ηλεκτρικό βέβαια τότε. Δεν είχαν, δεν είχαν. Για τώρα με φαναράκια, πώς ήρθαν, συμπάναζαν και αργόνα. Λάμπες κάπως έτσι. Ναι, κατάλαβες. Ναι. Λέει, κότσο, άκου να σε πω, λέει. Άμα μ' αρέσει, λέει, η νύχ, θα σε πατήσω δυνατά του. Και άμα δεν μ' αρέσει, λέει, Έτσι γινόντουσαν τα προξενιά όλα. και άμα δεν μ' αρέσει, λέει, θα έρχομαι πάλι το ποδάκι σου, λέει, σε γνέψω, λέει, να φύγουν. Λέει, Απόστολε, τι να πει. Ο Γαμπρός τα λέγει αυτά, Ο Γαμπρός τα λέγει αυτά, ναι, Γαμπρός. Ήρθαν στο σπίτι. Ήταν τα πάντα νοικοτηρεμένα, ώσπαρα από να μην. Τα μυγδαλωτά πώς τα έκαναν εκεί. Αυτά που κάνουν τώρα εμείς εδώ. Τα κομπάναγαν στα βουβιά, ναι. Δεν είχαν τότε αυτά τα μέσα. Βέβαια, δεν είχαν τα σνίξερ. Με τα μίξερ και τα αυτά. Πώς τα ψήνανε όμως. Κοπανιστά. Στο φούρνο. Στο φούρνο. Το άλλο. Ξύλινο φούρνο. Ναι. Ας λέει που τα ψήνανε και στον ήλιο. Θέλαν τόσο λίγο ψήσιμο. Και φουφούδες. Οι φουφούδες ήταν απαραίτητοι στο πάτη σπίτι. Για ζάχαρη τι θα βάζα. Ζάχαρη, την κοπανίζαν τη ζάχαρη. Τη ζάχαρη. Ζάχαρη ήταν τέτοια, πλακάκια. Πλακάκια ήταν η ζάχαρη. Κάνανε ψηλή και Ναι. ήταν μεγάλη διαδικασία να Ναι. Πολύ πράγμα, έκαναν και πολύ πράγμα. Μέσα τέτοια ήταν εξακουστές. 4 μάτια, 2 καρδιές. 4 μάτια, 2 όταν αγαπηθούν.
καλύτερα στη μαύρη γη, καλύτερα στη μαύρη γη, παρά να χωριστούνε, παρά να χωριστούνε. Σ' ένα μερίγολάκι μέσα μπαίνω, με δάφνες με λίλιες περιπλεγμένο, με δάφνες με λίλιες, με κυπαρίσια, κλαίνε τα μάτια μου δάκρυα τερούσια. Βρίσκω και μια μήλια εκεί στη μέση, χαμολιγούσαν κλόνη της να πέσει. Ζήτω τη λεμόνια, λεμόνι ένα, εκείνη μου λέγει τα γυαλός μετρημένη. Ζήτω κι απ' την κορπή της ένα άμπι, εκείνη μου λέει θα σε κολλήσω πάτη. Εκείνη σου λεμόνια, πως θα γεράσεις, θα έρθει ο καιρός να κυτρινοφυλιάσεις. Να μαραθούν τα δρόσερα σου φύλλα και να καεί η καρδιά σου μωρέ στήλα. Αυτό, κύριε, πολύ ωραίο, δεν το έχω ξανακούσει. Έχω ακούσει αρτακιανά τραγούδια έτσι αρκετά και σε κάθε σπίτι που πάμε μας λένε αυτό δεν το έχω ξανακούσει. Είναι καινούργιο τραγούδι. Άμα είχαμε εδώ το δάσκαλο, θα είχε τρελαθεί από τη χαρά του που άκουσε ένα καινούργιο τραγούδι. Αυτό το χόρευαν, γιατί είναι χορευτικός ορισμός. Πώς το χόρευαν αυτό, μέσα έξω? Ζευγάρια το χόρευαν αυτό? Όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Ναι. Ναι. Και πήγαν και που τα μέσα έξω. Πολύ ωραίο τραγούδι. İstanbul'da gelir pampur dumansız. İstanbul'da gelir pampur dumansız. Arkadaşlar düşmanili şilansız. Arkadaşlar düşmanili şilansız. İstanbul'da gelir pampur teletaş. Ne annem var, ne babam var, ne kardeş. Ne annem var, ne babam var, ne... Θα μας πεις εσύ τι λέει. Αυτό είναι τουρκικό βέβαια. Ναι. Από την Κωνσταντινού σχολείο έρχεται να αγαπώ. Ναι. Και είμαι μέσα. Ούτε μάνα έχω, ούτε αδελφή έχω. Ούτε γονείς, τίποτα. Κανένας, Έλληνας καπνός. Από την Κωνσταντινού σχολείο έρχεται να αγαπώ και βγάζει καπνό. Τα βόδια γέρουν κάτω. Ναι, έρχεται ένα βαπόρ. Εγώ είμαι μόνος μου, χωρίς κανέναν, με καταπρομούν όλοι. Και δεν έχω που να πάω. Αυτό είναι το τραγούδι. Είναι ένα παραπονιάρικο τραγούδι, φαίνεται ότι είναι παραπονιάρικο τραγούδι. Η σχέση σας με τους Τούρκους, όπως μου είπατε και προηγουμένως? Τίποτα. Ησυχία. Πολύ καλές. Ησυχία. Μπαίνουν στα σπίτια σας, ερχόντουσαν στα σπίτια, μπαίνουν στα δικά σας. Γιατί δεν είχαμε τίποτα απολύτως. Μια βραδιά, αλλά προτού λέξει, δεν πιάνανε κατωσούρα ένα κακό, ένα το. Βασιλένα, έρχεται λέει ο βασιλιάς ο Κωνσταντίνος. Τι, ο βασιλιάς ο Κωνσταντίνος. Μπροστά ήρθε το ρηχτό ο Αδέλος. Ο Αδέλος το βαπόρ. Θα πάμε να το δούμε. Όλα βήρα κάτω. Στην παραλία. Να πάμε να δούμε τον Αδέλο το βαπόρ. Πήγαμε το είδαμε. Ωραίο βαπόρ. Με 3 καμινάδες, με 3 μπουριά. Μπουρούδες. Με 3 μπουρούδες. Είπαμε. Φεύγουμε. Πέρασε καιρός.
Λέγει έρχεται ο Κωνσταντίνος ο βασιλιάς. Άντε, Εσείς ήσασταν παιδιά. μικρά, Ναι. μικρά. 5 χρονών βρέθηκα από την Αθάνα. Ωστόσο θυμάστε πολλά πράγματα. Δεν ξεχνιόνται αυτά. Δεν ξεχνιούνται. Πάμε τώρα, εγώ μικρή, κοντή, πού να δει τον βασιλιά. Ένας άγνος ήταν εκεί πέρα και είχε κορμό γερό και ανέβηκα πάνω στον κορμό και είδα στον δρόμο όλων. Και πού έρχεται ο βασιλιάς? Από το Μεσέλο. Μεσέλο λέγονταν ο δρόμος που ήταν ένα χώμα άσπρο και το έπαιρναν οι Αρτακιανές και έσυγαιναν το μούστα και τα έκαναν ρετσέλια. Ναι. Από εκεί δεν θα πέρα. Ανήκω πέρα πάνω. Και βλέπω τα ωραία παλικάρια εκεί πέρα πάνω. Ο αργότατος φορούσε σπεδίνα βάρκου. Ωραιότατο παλικάρι. Και κατεβαίνει αυτό Με τι ήρθε ο βασιλιάς? με το μπι. Ατμοβίλια τα λέγαν τότε. Ατμοβίλια. Ναι, ατμοβίλια. Κατέφυγε από το ατμοβίλ, βγάζει το σπαθί του, το σέρνει κάτω στη γη, παίρνει το κόμμα το χαιρετά και μπαίνει πάλι μες στο φλιπ και σηκώνεται και πάει στο κονάιτ. Κονάιτ ήταν το δικαστήριο. Το δικαστήριο. Το δικαστήριο και πήγε εκεί πέρα και τέλειξε. Τότε έφυγε, πότε. Ναι. Σε λίγο καιρό ακούν τη Βασιλένα. Λέγει έφεραν 4 φανταράκια σκοτωμένα και τα έχουν λέει κομμένα μπακλαβοκόμματα. Τα έχουν λέει, πού είναι? Είναι στο αγορίστικο λέει το σχολείο. Κάτω στο Ντρούμπαρτ. Ντρούμπαρτ. Άγιε γουλ. Εκεί πέρα κάθονταν η Χρυσούα του Κιούπα. Αν την ήξερατε. Πού είναι το κομμονάκι? Ήταν τα ιατρία τότε. Η Χρυσούλα, ναι. Η Χρυσούα Του του Κιούπα. βοήθου Θεοχάρη είχε. Και το Θεοχάρη. Άντε, να πάμε να δούμε. Πάμε, ένα σχολείο ωραίο, 2. Ακόμα είναι αυτό το σχολείο. Ακόμα είναι. Δεν πήγαμε. Αυτό δεν είναι ένα έξυπνο. Και τα έφανε τα παιδάκια καπονένα, μέσα στη κουβέρτα του κυπημένα, 4 παιδιά σκοτωμένα. Από εκεί και ύστερα άρχισαν τα πράγματα και γινόταν πιο δύσκολα, πιο απτά. Αγρίευαν τα πράγματα. Πού πάτε Βαρμάνα? Πάμε συνάντια τη Φωτεινή του Διομαντή τη γιαγιά. Γιατί ήταν χωριανές με την μπρο γιαγιά, πήγαιναν εκεί πέρα και πήγαιναν. Δεν σηκώτε να φάτε τη βύσσινα. Μα μεσάνυχτα, σηκώτε να φάτε τη βύσσινα. Σχολούμαστε, βλέπουμε ένα ταψί, είναι τα βύσσινα έτσι. Τα βρείτε μας λέμε τέτοια ώρα τα βύσσινα, μεσάνυχτα. Ένας Τούρκος λέει, εδώ γείτονας μας λέει, πήγαινε στην πάνα μου να πουλήσει. Και τον ήβρανα οι δικοί μας οι Έλληνες, ξεφορτώνια το φόρτωμα και το μοιράζαν στη γειτόν και άρχαν τον Τούρκο και αδιανόημε τις κούτες. Από τότε άρχισαν τα πράγματα και έπαιρναν άλτσοποι. Ήταν ατρίγος. Δεν φεύγω από το χωριό. Γιατί? Λέγε ο Τούρκος είμαστε δύο. Ήταν ωστόσο ο Βενιζέλος, τότε με τις ανταλλαγές που έκανε ο Βενιζέλος, έδιωξε τη κριτική και έφερε στο χωριό μας και μας έδιωξε και μας είπε αλλού. Αυτά τα πει. Ναι, γιατί όλο το χωριό στο πόλο. Μα έμειναν εμείς και 7 οικογένειες ακόμα. Έφυγαν όλο το χωριό. Εσείς φύγατε από τους τελευταίους. Από τους τελευταίοι. Γιατί? Γιατί ο Μουνόζιν, Κυμαρικός, ο μπαμπάς, ήταν άρρωστος, φιλάστερος. Ήταν μετρούφιλος, είχε αυτό, ήταν αρρωστιάτατο. Ναι. Και δεν μπορούσε να πάει κάτω στην παραλία να πάρει τον Δέκια Ραμπά. Να τον επέρπα να φορτώσουν τα ρούχα.
Τα είχαν κατεβασμένα από το σπίτι μας τα ούφα, τα είχαν έξω, το πεζοδρόμιο. Περνάω μου δεσπότης. Λέει, εδώ είστε ακόμα εσείς? Όλο το γιαρτάκι δεν έφυγε. Ο Χριστός λέει έφτασε. Δείτε λέει να φύγετε, γιατί λέει ο Χριστός είναι δεκτασμένος. Θα πάτε λέει κακό. Λέει ποιος να πάει, δέσποτα λένε η μάνα μας φυσικά. Ποιος να πάει λέει, είμαστε λέει 3 γυναίκες. Ο γαμπρός μας λέει είναι λέει άρρωστο. Δεν μπορείτε λέει να πάτε. Τέλος πάντων είπε κάποιοι ατάου, έτσι ο δεσπότης. Πέρασαν κανένα 2 μέρες, εμείς εκεί έκλειναμε, άπλωσαν κιόλας τα ρούχα μας, σαν καλούς νοικοκυρές. Δεν άπαλε ο δέσποτας. Πάλι εδώ ρεγίστε. Άρα τη νύχτα, τα γαδούρια, μου συγχωρείτε, τα γαδούρια γύρισαν στον δρόμο και τα γάμουτανα, το ένα με το άλλο. Τα λάδια, τα κρασιά, οι ελιές, ποτάμια έτρεχαν και έσπασαν τα βαρέλια οι Αφρικανοί για να μην τα δουν οι Τούρκοι και τρεχομαπούσαν στον δρόμο τα λάδια και τα αυτά. Και τα γαδούρια τα γάμουνταν τώρα μετά. Είχε μια αγριάδα το πολλό που δεν έχουν τάνα. Λέει πια τη δεύτερη μέρα, λέει πια μη συγχωρεμένη, αυτή που είχε το σπίτι εδώ, το σπίτι ήταν φτιάξει. Λέει θα πάω εγώ. Εγώ λέει θα κάνω λέει τον άντρα και θα σκοθώ να πάω κάτω στην παραλία, να πάρω λέει τον αραμπά και να φορτώσουν τα ρούχα, να πάμε λέει κάτω. Πήγε η καημένη Θεός χωρίς την ψυχούλα, πήγε, ήθελε τον αραμπά, τέτοια αραμπά, μακρύ, με 4 ρόδες. Φόρτωσαν τα ρούχα πάνω, θα κατεβάσουν κάτω στην παραλία. Κατέβασαν κάτω στην παραλία, το βαπόρι ήταν ακριβώς στην παραλία, στο κέντρο. Ναι. Και- Θυμάστε ποιο βαπόρι ήταν? Πώς το λέγανε? Αρτακιανό ήταν. Αρταίκι ήταν Αρτακιανό. Όχι, όχι, μεγάλο. ήταν, πώς να σε τον εφομολητέ, τον εθιμούν, το ξεχνώ το όνομα. Αρτακιανός ήταν και μάλιστα ήταν συγγενής του Μουνάζη. Μάλιστα. Συγγενής του Μουνάζη. Και πλήρωσαν 7 λίρες χρυσές, τουρκικές και μπήκαν μέσα στο βαπόρ. Ήφαψαν τα ρούχα στην παραλία, εκεί που ακριβώς ήταν το βαπόρ, άφηκαν και τα ρούχα. Άφηκαν και τα ρούχα. Ήταν και 2 φανταράκια. Από την οπισθοχώρηση η φαντάρη. Από το στρατό. Ναι, από το στρατό. Ναι. Τώρα, ναι, που δεν ήταν τα παλικάρια, γι' αυτό θα το δούμε. Ναι, εμείς πάλι μικρά, μπήκαμε στα μαγαζιά. Να δούμε να φάμε. Πάμε και βλέπουμε το κουκί, το ρογί, το αλάτ, οι φακές και τα ράφια όλα γεμάτα. Μπουκάλια, σουτζούκια, οι Τούρκοι έκαναν ωραία σουτζούκια. Ναι. Μπήκα μέσα, ότι άρπαξαν. Πρέπει και να δει τι έρχεται. Λέει αξιωματική μέσα. Λέει, ναι. Λέει, ποια είναι λέει, η μεγαλύτερη από εσάς? Έδειξα μου την Κατίνα. Και λέει στη μάνα μου. Λέει, Μαρτίνη μου. Λέει, έρχεσαι, λέει, κολλητάκι μου, μας εδείξεις, λέει, πούνε, λέει, πετώνα, να πάνε να πάρουν, λέει, νερό. Τώρα από την παραλία. Να πας στην πετώνα, ήταν κάπως ο δρόμος. Και πήραν την Κατίνα, δεν πάμε στα παιδί στον δρόμο. Πάμε εμείς κάτι στο βαπόρ, εκεί στη μάνα μας. Δεν πού μας λέει η Κατίνα. Δεν την πήραν κάτι αξιωματική, να πάνε να δείξουν την πετώνα, να πάρουν νερό. Άγια δεν θέλω, Άγια τον Ιωπάγη το πολύ. Δεν θέλησε πολύ, την εμπλέκουν γιατί φέρνα. Παίρνει η αξιωματική, το νερό και πάνε. Λέει να βρέσουν, λέει αυτά τα ρούχα πιανούν. Λέει μάνα μας, δικά μας λέγανε, λέει κύριε. Όλα πέταμα λέει στη θάλασσα, θα πάρετε με μοναχά λέει ένα μπουγαλάκι, να δείτε λέει τα παιδιά και εσείς. Όλα λέει πέταμα. Τίποτα δεν θα πάρετε λέει, τι είναι αυτά λέει. Εμείς είχαμε κουτιά, ροδίφια, μετά όσπρικα, δεντό τσουβάλες, αν θυμάστε, ραμμένα Ναι. τότε.
Και τα είχαμε όλα μαζί. Όλα λέει και ήταν στη θάλασσα. Ήταν και τα δυο τα φαντεράκια και παρακολουθούσαν τη συζήτηση. Ας μου λέει, έβγαλε. Πάτε, τα φαντεράκια, πάτε. Όχι, θα τελειώσει. Βοήθησαν εκεί μάνα μας τα φαντεράκια τα δυο. Λέει, εμείς είμαστε λέει από την Ελλάδα. Είπαν τα παιδιά. Είμαστε λέει από την Ελλάδα. Ναι, λέει ο ένας, εγώ με λέει από τα Σφάρα. Πώς λέγεσαι? Νίκος Ραφαήλ. Τάω το παλικάρι και άρχισε να πω. Τέλος πάντων έβαλαν τα ρούχα μας μέσα. Μπήκαμε κι εμείς μέσα στο βαπόρ. Ένα παλιοκάραβο, μια παλιοσακαράτα, δεν λέγουνταν. Στον δρόμο κόντεψαν να πληγούν. Τόσο πολύ. Δηλαδή, άνοιξε το βαπόρ, έφυγε από την παραλία και άνοιξε το βαπόρ μακριά, αλλά περίμεναν και πρόβατα από την Ανατολή μέσα, καραβάνια. Αυτά τα πρόβατα τα καραβάνια είχαν βουρές, τόσες καρδιές. Δεν ήταν όπως τα δικά μας που είναι. Ναι, ωραία. Και περίμεναν τα πρόβατα, έβαλαν και τα πρόβατα μέσα στο καράβι και άνοιξε το καράβι. Έφυγε από την παραλία κοντά. Από το κέλιο, εγώ μίλησα στο ρίγαν τότε. Έτσι. Κάτι περίμεναν βέβαια οι καπεταναίοι. Αυτή μια φύγη. Αλλά, εκεί, τι είναι αυτό. Λέει, τα χαμουμάκια είναι, λέει, βγήκαν λέει στο τζαμί και οι Έλληνες πήγαν και τα βάλαν λέει φωτιά. Και τα κάψαν, κασέραν τα παιδιά. Φόβονοι, γιατί πω. Ναι, έτσι λέει κανένα την εκέρα σε φόβο, λέει, ούζο. Τι θα το πάω στο ούζο, τι να το πάω στο ούζο. Τρεις είναι. Τι να το πάω στο ούζο, τι μου φάντα. Έκαμας. Μας πάει και μας έβγαλε στο Ροδοστό. Ροδεστό. Εγώ ήθελα να πάθω. Πού είναι αυτή. Η Ροδεστό. Ναι. Είναι ακριβώς απέναντι από την Αρτάκη, Ναι. όπως είναι η Προποντίδα, είναι ακριβώς απέναντι στη θάλασσα της Προποντίδας. Πριν κατέβει περάσει το καράβι από τα Δαρδανέλια και βγει Ναι. στο Αιγαίο. Ναι. Είναι μέσα στον κόλπο της Προποντίδας. Δεν έχω ένα χάρτη εδώ, άμα είχα θα σας το έδειχνα. Εκεί μας πήγαν. Στη Ροδεστό. Μας πήγαν εκεί πέρα. Έκαναν 40-45 μέρες. Ήταν και άλλοι Αρτακιανοί εκεί που πήγατε στη Ροδεστό? Όχι. Και πού μένατε εκεί? Μας έβαλαν μέσα μια αναμορφή. Ήταν από τη χάρα. Ήταν Έλληνες εκεί? Ήταν κι άλλοι Έλληνες. Ήταν φαντά, κατόρια. Ναι. Πάνω είχαν χοντρό κρεμμύδι και κάτω είχαν κοκάρι ψηρό. Μικρά εμείς τότε, η κοιλιά εκοδιατά, πήγαιναν, κατέβαζαν πρεζίδια, τα βάζαν στη βουφού, τα άφηναν και τα τρώγαν. Βράζαμε φασόλια και πίναμε το ζουμί και τα φασόλια τα ρίχναμε. Γιατί το νερό ήταν γλυφό, αρμυρό, δεν έβαζαν τα φασόλια, ήταν όπως τα βάζαμε έτσι ήταν. Και τρώγαμε, πίναμε το ζουμί και τα φασόλια τα ρίχναμε. Δεν έβαζαν από το γλυφό νερό. Ναι. Έκανα και εκεί πέρα 45 μέρες. Εκεί, ο βολημένος άλλος. Ο βολημένος. Πάλι άρρωστος. Τι κατάσχεται, πάλι άρρωστος. Και τελευταία βραδιά ήταν απλακόφτρωτο. Όλοι οι δρόμοι ήταν απλακόφτρωτο. Θυμάμαι που πήγαμε στα μνήματα, εβραϊκά μνήματα ήταν κάτι πανταράκια και θυμάμαι την έδωκαν τυρί. Ένα κομμάτι τυρί και το έβαλαν. Και γάλατα, και γάλατα. Ναι. Τα όβατα. 15 τσέντες, σανταρμάδες, τσέντες, μεσάνυχτα. Τότε. Λέει άραγες, δεν είναι λέει γιαβούρδες λέει εδώ μέσα. Κανένα παιδί είχαν πει. Λέει ο άλλος, άμορε λέει πήγανε λέει κάτω πάλι τουρκικά. Άλλοι πάνε ήξεραν τα τουρκικά παρσί. Ναι. Άλλοι κατέβηκαν λέει κάτω.
Τη δεύτερη μέρα πάλι οι γιες μας. Βαρούν τα ρούχα τα πάμε κάτω. Εκεί να βλέπατε. Τι είσαι. Γερμανοί, Εγγλέζοι, Γάλλοι, Ρώσοι. Από όλο την εμφύλιο ήταν στρατιώτες. Ήταν η ειρηνευτική δύναμη ίσως. Τι ήταν δεν ξέρω. Κάτι παιδιά όμορφα. Κάτι παιδιά όμορφα. Ήσαν εκεί πέρα πάνω. Ωραία. Η γιαγιά μου είχε μια ψάθα γυμμένη, ψάθα, και την είχε στον νόμο σου. Και μετά μου το χέρι βαστούσε εμένα. Μας έλεγε αυτή φαντάζει. Κανένα να ψηφούς. Όχι. Αυτά που μας λέτε είναι πιο ενδιαφέροντα. Μαγεύσει η γιαγιά. Μας έλεγε, λέει Γιαβάτση, θα σου δίνει ένα κουτί τόσο. Ήταν από σέρβα, δερίκοκα, μεγάλα μέσα. Αυτό λέει, μας έλεγε, σε βάζει λέει η μάνα σας τυπάστε το ψωμί και να το τρώτε λέει. Τώρα πείτε ένα γάγι ήταν πια δεν ξέρω. Ωραία. Άμα σας λέγω ωραία παλικάρια, ωραία παλικάρια. Έλειξε με και να πάνε. Και με τα όγα τα όλα. Για πες που κάνεις. Κάτσετε, τώρα. Με την ψάθα η θεία μου στο νόμο και μένα στο χέρι. Ένας αξιωματικός κάποτε την παρακολουθούσε τη σκηνή. Πήγαινα εγώ μαζί με την Άμια. Άμια την έλεγαν τότε. Ναι. Για λίγο τώρα θες με τον κόσμο. Θες η Άμια μου ξεχάστηκε. Μάχεται το χέρι. Μάχεται το χέρι, γυρίζουμε εγώ μες στον κόσμο. Γυρίζουμε μες στη φαντάσματα και αυτά. Πάει στο, εκεί που είχαν τα ρούχα, πού να μας λέει η Ευδοκία. Πού, πάτε το χέρι, του βασούσα. Πού η Ευδοκία, λες και ανθρώπινη γυμμένη. Με παίρνει ο αξιωματικός από το χέρι, Ελληνά. Με πάει. Λέει, κυρά μου, λέει, αυτό το κορτάκι λέει, δικό σας λέει είναι. Μας λέει, κύριε, ναι, ας είσαι καλά, λέει, πέφτει λέει από το χέρι. Κάθομαι λέει και παρακολουθώ. Πάρτε το λέει και δάχτυλη το ρούσα. Λέγε, σκόνομαστε και φεύγουν. Σας πήρα άλλο καράβι από εκεί. Ναι. Μας πήρε άλλο καράβι. Άλλο καράβι, μπήκαμε πάλι στο καράβι. Τα ρούχα σας τα πήρατε όλα. Όλα. Τίποτα δεν άκουσα, τίποτα. Μας πήρε το καράβι. Ήταν έτοιμο να φύγει. Η μάνα, η αφενής, απά να φέρω λέει νερό. Δεν μπορούσα να πάω να φέρω νερό. Απά λέει να πάρω, δεν μια βρίσκει, απά να πάρω νερό λέει να φέρω. Χτυπά τη Ροτζάνα στον ώμο, τη στάμνα, και κατεβαίνει απά να πάρει νερό. Δεν παίρνα πολύ, παίρνει ο καπετάνιος τη σκάλα πάνω. Την αφήνει όξω. Το βαπόρ έτοιμο να φύγει. Η μάνα μας λείπει. Άρκεψαν τα κλάματα εμείς και οι τρεις και δυο εκείνα 5 άρχιψαν τα κλάματα και έκλαιγα. Περνάω, λέει τι έχουν τα μικρά λέει και κλαίνε. Λέει τι να πάρει λέει η μάνα τους λέει νερό λέει και φύγατε λέει τη σκάλα λέει πάνω και κλαίνε λέει τα παιδιά. Άρα, μη στεναχωριέστε πέρασε, μη στεναχωριέστε. Θα την κατεβάσω λέει τη σκάλα. Και με βλέπουν κρόστον με τη Ροτζάνα στον νόμο. Ναι, στη Θεσσαλονίκη. Μας έδιναν αμερικάνικα ψωμιά. Τέτοια ψωμιά, τέτοια πράγματα. Φαρίνα. Δεν μας άρεσε η φαρίνα και τα έφεραν και πήγαιναν στις στρατώνες και τα άλλαζαν και μας έδιναν κουραμάνες για να είναι πιο γεμάτο το ψωμί, πιο στέρεο. Να χορταίνεις πιο Να πολύ. χορτείς περισσότερο. Μια μέρα λέει η μάνα και ναι, η συνεργένση μάνα και η Πότκο, μας λέει δεν πάμε στάζονται στο χώρο να αλλάξουν λίγο ψωμί. Σκόμουν και πάνω. Ήταν ακριβώς 29 Αυγούστου, δεν τρώνα μαύρο σίκο. Ελιανού. Πήγαν αυτές, άλλαξαν το ψωμί. Περιμένουν να. Ήρθωσε, βράδυσε, μαρτινάτες, μαρτινήκαν αυτές.
Τη βλέπουν καμιά φορά και έρχονται μαρτύρια να πει. Λέει την έπιασε, την Κατίνα την έπιασε λέει παραξιμός. Γιατί μα την έπιασε παραξιμός? Ανέβηκε λέει πάει στη φυτιά και έφαγε λέει μαύρα σίκα. Και την είπα, τη μάγωσε πόρτο, λέει μα λέει σήμερα είναι μαύρα σίκα λέει. Άμα είναι Άγιος λέει ας με το δείξει. Εγώ λέει θα φάγω. Δεν μπορώ να κατέβει από τη φυτιά. Την έπιασε και έκατσε πια Κατίνα εκεί που τέλειψε εκεί. Με το ζόρι ήρθε και αυτό. Και δεν θα ξεχάσω, ήταν εκεί. Ακριβώς πήσαμε τη Βατόντα, ένα χωριό, αυτό θέλω πάλι να ακριβώς. Και τώρα ήταν Καφουτζίνα. Θεσσαλονίκη ήταν αυτό. Θεσσαλονίκη. Αυτό ήταν μέχρι, από εδώ μέχρι τη Βατόντα. Καφουτζίνα. Μακριά. Και πήγαινα και με καλά την Πρωτομαγιά, δεν θα την ξεχάσω. Εκείνα τα ουδάκια τα όμορφα που έκαναν μπουκέτα, δεν θα την ξεχάσω την Πρωτομαγιά. Σαν παιδί που είμαι. Όταν ήρθατε από την Αρτάκη, ήρθαν και άλλοι συγγενείς μαζί σας? Οι συγγενείς σας ήρθαν εδώ στην Αρτάκη ή πήγανε σε άλλα μέρη της Ελλάδος ή σε άλλα... Διαμεράκαν. Ναι. Οι περισσότεροι ήρθαν εδώ. Οι συγγενείς σας, οι συγγενείς δικοί σας. Οι συγγενείς μας. Ναι, ναι. Εμείς στην Μαριγό. Ναι. Εμείς στην Μαριγό. Μας πήγανα στην Παναγία. Ναι. Ακριβώς εκεί πέρα που έχει Μαρίκα. Πώς είναι εσύ πω τώρα, πόγουν τον Ήλο του Κατέγια, ναι. εκεί ακριβώς ήταν πάλι ρημνά. Ήρθαν σήμερα εδώ πέρα, μια Ελλάδα, ερήμωσε και πήρα και κρύο κατοικεί. Τι Ελλάδα ήταν αυτή? Κανένας, ψυχή, φουρνάρια και πέτρες. Φουρνάρια και πέτρες. Και βολότοπους. Άγριος τόπος, Πολύ. Ερήβωσε και πίνα. Μόνο ήταν κάτι δυο παράγγες που ήταν από του Σαλί. Του Παντελή, του Πετεράς, οι καλύβες ήταν παράγγες. Και παράγγες ήταν και καλύτερα. Του Σαλί πρώτα τα μεταξύ. Ναι. Ακριβώς εκεί. Οι χωριάτες, δεν είναι καμιά από εδώ έτσι χωριάτες. Όχι, Αρταγιανές. Αρταγιανές είμαστε. Σκεπασμένες με τα σεντόνια, ένα δεματάκι δηλαδή τόσο, πίσω με την πλάτη, ναι, και με ένα φαναρί τόσο, ερχόταν από τη Μακρικάπα, από τη Στενή, από εδώ αυτά τα χωριά, τον Πάλιβρα, ερχόταν. Και άμα είχαμε κανένα δεντράκι, άφηναν και το φαναράκι ξεμασμένο και πήγαιναν στη χαλκίδα, φοβούσαν το δαδί, είδε τα παπούτσια έτσι. Ήταν, πού τα βρίσκανα, τέτοια, τσαρούσια. Εσείς δηλαδή που ήσασταν πρόσφυγες, ήσασταν σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Αυτό θες να μας πεις τώρα? Ναι, αλλά τα κουνετάκια μας δεν τα αφήναμε. Φορούσαν και εμείς τα κουνέτες. Τα κουνέτες, φορούσαν και εμείς τα κουνέτες. Τα λέμε όμορφα τα πράγματα. Και τα ποδαράκια μας ήταν από αν έβαζαν το κανείς για βγάλει παπούτσια, αν. Δεν ήμασταν και πια εντελώς με τα τσοκαρέλια. Εκεί πέρα πάνω, ρημιά. Μας έδωκαν δύο ταγγύρια εμάς. Ένα εμάς και ένα την μνά μου. Και μάλιστα τρία, ένα την μνά μου. Ένα εμάς, εγώ με την πιά μου, σχολημένη, και η μάνα μου με τη φώτο και με την Κατίνα. Ότι σε έπαιρνε η βροχή, έπρεπε τα ταγγύρια όλα να πάνε να κάτσουν στη θάλασσα. Ναι. Όλα τα ταγγύρια πάνε να κάτσουν στη θάλασσα. Ναι. Μια βραδιά είχαμε στρωμένα, έστρεψα. Και πετά είχαμε ένα κιλί στο περουμένο. Λοιπόν, ένα κιλί του φοριού, το είχαμε πολύ και μετά είχαμε το στρώμα. Είχαμε το στρώμα. Ναι. Το πρωί σχόλμαστε. Μα λέγω, Άνια, τι έχεις κάνει εγώ που κοιμήθηκα? Πολύ το έχεις κάνει εγώ που κοιμήθηκα. Στον ύπνο μου, ήθελα να κάνω το νερό. Φωνάζω τη θεία μου. Ξυπνώ, ξύπνησα. Θυμάμαι του ξύπνησα. Φωνάζω, Άμια,
Βλέπω ένα τόσο πραγματάκι, ένα αλόκοτο πράγμα, με μια μουρά γυριστή, με εκείνα τα κέρατα. Με συγχωρείτε, ο ποπός του ήταν μακρύς, σαν, ούτε σαν κολοκύτ. Ένα, Ναι. Και τι ήταν? με λέει, τι θέλεις, λέει. Εγώ, μόλις είδα εκείνο το πράγμα και άκουσα τη φωνή, σκεπάζουμε με το πάγωμα, πού έφυγε, πού πήγε. Σατανάς. Ένα τόσο πράγμα, με εκείνες τις φουρές, με τα κέρατα, τι άλλο. Να μην πάει, πήγε το. Μαρά μια λίγο αυτό και αυτό. Σώπα Μαρή, σώπα, λένε το δει. Σκόνομαστε δεν τι να δει. Μια λούμπα νερό, άστρο το ξεπτισμένο έρχεται και πάλι. Μια λούμπα νερό και εμείς κοιμούμασταν απάνω στο νερό. Όταν ήρθατε εδώ, μου είπες ότι πήγατε στο σχολείο. Ναι. Ναι. Παρόλη την προσφυγιά, παρόλα τα τσαντίδια, το σχολείο λειτουργήσε αμέσως. Όχι. Όχι. Πήγαμε σχολείο. Δηλαδή, εσείς ήσασταν από τους πρώτους μαθητές, από τις πρώτες μαθήτρες που πήγατε στο σχολείο. Πού λειτουργούσε το σχολείο? Πού λειτουργούσε, εδώ πάνε στα ταλάματα. Εδώ πάνε. Πού είναι ο δρόμος Μαργιφωτού, οπότε η Αστάκ. Ναι, εκεί πάνω. Το γήπεδο κάπου. Όχι, στο σπίτι, πού έρχεται ο δρόμος για το σπίτι. Του Μπεγιάζει, Ναι. Είμαι και εσύ, πού είναι ο δρόμος. Ο δρόμος που είναι και έρχεται να μπείτε μέσα στο σπίτι. Ο δρόμος. Πάνω. Ναι, Προς τη φανερωμένη. ναι, βαρύ στη φανερωμένη. Στο σχολείο εκεί, Εκεί ήταν η θάλαμη. Ήταν θάλαμη, στρατιωτική πάλι. Ναι. Και πηγαίναμε εκεί πέρα. Είχαμε μια δασκάλα και την έλεγαν την κυρία Χρυσάνθη, ήταν από την Κατενή. Άρε τρέλα ο Κάδες. Αλλά και μας έπιανε, με την ομπρέλα μας χτυπούσε. Ήξερα, δεν ήξερα, έκανα με την ομπρέλα κάθε πρωί, αλλά μας πάρει γκαρντάζ. Γιαγιά μαζί πήγαινατε, με τη γιαγιά. Άλλη τάξη. Η γιαγιά ήταν πιο μεγαλύτερη. Ναι, σε άλλη τάξη. Εγώ Δεν πήγατε μαζί, δεν ξεκινήσατε μαζί. Η γιαγιά πρόλαβε και πήγε στο χωριό. Η γιαγιά πήγαινε και στο χωριό, αλλά Πήγες εσύ, μια χρονιά. Είχα τη Ρουβή. Είχα την Καθήνα τη Ρουβή και ήταν επιμελήτρια. Α, επιμελήτρια. Ήταν επιμελήτρια. Τι πώς. Την Καθήνα τη Ρουβή. μια μέρα με πήραν Τετάς πήγα εγώ. με πήρανε και με μένα. Πετάτε στάση μου και έφερε. Το χωριό λεφτά πήγε. Στο χωριό πρόλαβες όμως και πήγες μία. Μια τάξη. Πού ήσουν Φώτκο, σχολείο. Και η Φώτκο ήταν στο Μεσέλιο και κάπου δεν την περίμενε. Τι είναι το Μιτσέλ. Ναι, στον δρόμο. Στον δρόμο περίμενε και σχολούσαν τα παιδιά και πήγαινε ο καθένας και πήγαινε εκεί Φώτκο στο σπίτι. Μια μέρα την άφηκανα, τη Φώτκο, ότι αν παραξηγήσει όχι, είπαμε τα πούμε. Δεν πειράζει, παιδιά είναι. Παιδιά ήσασταν. Έφαγε μισό κιλό τυρί η Φώτκο. Μέσα στο τύπη. Μέσα στο σπίτι έφερε το τυρί. Μες στο σπίτι του Όχι, μέσα στο σπίτι μου. Ρωτάει η μάνα μου τον μητέρα, λέει Μέντο, ποιος λέει θα μπει σήμερα έτοιμα. Αλλά όμως, εγώ και η Κίμπα, θα βγουν κανένας άλλος, εγώ και η Κίμπα. Μας είπε άλλο. Δεν το κάνω. Μέσα όλο το θάρρος εγώ Δεν καταλάβαινες τίποτα. Τίποτα. Αρκεύω. Πέρασαν χρόνια περισσά, νομίζω 500 και ένα άκρη πρόσφερε η ταπεινή μου γλώσσα. Το σκοτάδι στο Θεό, μαυρίλα και αντάρα, όπου παντού οι τύρανοι σκόρπισαν τρομάρα. Κι άλλοι πολλοί εκλέγανε, συνάμασαν και εμένα, και μια να μπει πρόβαλε τι του 21. Και δρόσησε χίλι πικρά, πετάκαμε δροσάτα, γλυκιά μας κι αν όλες κοστίνη γαλανομάτα. Εστέκεται υπερήφανη, κι όνειρα είσαι νίκη, στα 12 προχώρησε μέσα στη Θεσσαλονίκη. Εκεί εφάγει πιο λαμπρά σαν κόρη του Ζεφύρου και με ένα βήμα στόλισε τα μέρη του Σιτήρου. Και έβλεπε υπερήφανη τα μέρη όλα τα άλλα,
Στα 13 κλείδησε και πήγε στην Καβάλα. Με γέλια και με χάρη έχουσα πολλά άτομα. Στα 19 πήγε στην πόλη του Ανδρεανού. Και τώρα ετοιμάζεται, την καρτερούν όλοι, στον Τζρούρο της Αγίας Σοφιάς και μέσα στην πόλη. Και στην πόλη θα φανεί, θα είναι θεσπεσία με το χρώμα της το έμπορτο θα λάμψει μικρασία. Γι' αυτό και εγώ την αγαπώ καθώς η κάθε, γιατί είναι πολύ έμορφη σαν την αρχαία Έλλη. Έφαγα χειροκροτήματα. Έφαγα χειροκροτήματα. Αυτό το ποίημα ήταν, το λέγανε δηλαδή από την πατρίδα και το... Όχι, ήταν εδώ. Όχι. Ο δάσκαλος το μάθε εδώ. Εδώ Ο συναντήστε φέρα. παππούς μου Βουτουμπάρας είχε 850 λίρες χρυσές. Πήραμε από το χωριό για τα κτήματα που αφήσαμε, πήραμε 37.000 χιλιάρικα και 30 ομολογίες. Πήραμε και παίρναμε τόπο. Ναι, τέτοια αυτά τα χαρτιά δεν υπάρχουν. Τα πουλήσαμε τα έδωκα μαγάπης του 41 τα δώρα. Ναι. Το 41 έφαγε πολλά Το πράγματα. 41 τα δώρα. Έφαγε πολλά Ναι. πράγματα. Μέχρι προχθές, Πες και τις τούμπλες. α, ναι, Πες και τις τούμπλες. δούμπλε, μέχρι εδώ. Τι ξέρεις τι ήταν και τη μαρκάρι, η φωτούρα, Ποια, τη φωτογραφία. είχες φωτογραφία. Μα δεν είχε. Την έφαγαν, την εξέστησαν. Μα λέγονται την άφηνατε. Ναι, δεν την άφηνατε. Αυτή ήταν λέγονται ενθύμιο. Βέβαια, για ενθύμιο. Εσύ να φορούσες ή η Κατίνα νομίζω. Η Κατίνα Η ήταν. Κατίνα. Φορούσε. Και- ναι, Για πες τι είχες. ναι, φορούσε, πήραν τα λεφτά αυτά για να μην τα σκορπίσουν η μάνα μας και τα κάμνα, και έκαναν ντούμπλες. Πήγαν στο Κατζίβα. Τούμπλες ήταν Α, πεντόλιρο, Ναι, Ναι. ναι, οι ντούμπλες ήταν μισή λίρα, τι ήταν. Ανάψη λίρα. Ανάμιση λίρα. Ανάψη λίρα Ναι, ήταν. ναι, Ανάψη ναι. λίρα. Εντάξει, δεν... Ανάψη λίρα ήταν. Και έπαιρναν 750 δραχμές και την πουλούσαν τότε στην πείνα 1500 δραχμές. Ναι, που γιατί και η πείνα έφαγε ναι, πολλά ναι. πράγματα. Ναι. Και είχε αρματισμένες η μάνα πάση μια κίτρινη κορδέλα και είχε η Κατίνα στο λαιμό της. Και πήγε στην εκκλησία. Μια Κυριακή πήγε στην εκκλησία με την μπούμπλες. Έκατσε και σκόθηκε το χωριό. Έκατσε και Μαριά το λέω. Μα οι κουτσουμπάρινες. Μα οι κουτσουμπάρινες νούμπλες γιατί. Μα οι κουτσουμπάρινες νούμπλες γιατί. Το κουτσουμπάρινο είναι παρατσούκλι. Όχι, είναι επίθετο. Επίθετο του παππού. Α, Σταγινός Βουτουμπάρας. Ευτυχία Βουτουμπάρα. Το σπίτι είναι ευτυχίας Βουτουμπάρα. ναι. Και τρώγαμε. Τότε δεν ήταν τραπέζια, θα τρώμε τραπέζια. Είχαμε πλασταριά. Ναι. Πλασταριά. Και κάθομασταν και τρώγαμε. Βλέπουμε τη Λεωνόρα. Τη Λεωνόρα του... Πώς σας είπα. Παλαμίδα. Του Παλαμίδα, τη Λεωνόρα και την... Αυτήν. Πώς τη λένε μωρέ, ξέχασα. Του Θανάση μωρέ την Πομπό. Α, την Αρχόντο. Ναι, ναι. Ναι. Και έρχονται αυτές. Τα χρόνια ελέγχουν. Όλες και ελέγχουν. Σκόφαμε και ταρτές. Τι είναι μάλλον. Δηλαδή ήρθαν να δίνουν έτσι ντούμπλες. Αληθινές είναι μαράμια ελέγχουν. Για είναι ψεύτικες. Λέει άτομα και δείτε. Τσιμπλάς με το λαιμό της Κατίνας. Λέει άτομα και δείτε. Είναι ψεύτικες. Μα και αυτό θέλω μαράμια ελέγχω. Τι ντούμπλες είναι αυτές. Ήσαμε εδώ πέρα. Είχα και την άλλη φορά έπιασα και τα ξέσκυσα. Ας το διάσκαλο λίγο και το μαντί λίγο σάπι τώρα. Άντε λίγο και τα έριξα μέσα στο κύριο. Γιατί θέλουμε να φτιάξουμε ένα λαογραφικό μουσείο και όλα αυτά τα πράγματα μας ενδιαφέρουν, θα είναι χρήσιμα. Είναι η ιστορία μας. Ναι, Είναι ναι, ιστορία ναι, μας. όχι να μην την παρατήσουμε. Ναι, θέλουμε να τα μαζέψουμε, θέλουμε να τα διαδώσουμε. Εσείς οι νέοι Εμείς οι νέοι θέλουμε να το ευαισθητοποιήσουμε και τα να το παιδιά μας. συνεχίσετε. Και εσείς οι πιο μεγάλοι να μας βοηθήσετε, να Ναι. μας δώσετε ό,τι έχετε, ό,τι τέλος πάντων. Ακόμα και τα ψιά και τέτοια. Ναι, Ναι, ναι. Κάποιες Τα μπακυρένια αυτά που είχατε. Ναι. Πού τα γναπονένα. Πού τα γναπονένα. Μπακυρένια δεν είχαν. ναι, Καζάν,
Ναι. Μέσα, Όλα αυτά τα φέρετε από εκεί, Να ξέρετε επίσης. εκεί το έχουν το καζάνι. Μην το πετάξετε το καζάνι. Μπορεί κάποια στιγμή, όχι κάποια στιγμή, θα το χρειαστεί το καζάνι. Τώρα σε εσάς τι να το κάνετε το καζάνι. Έτσι το έχουν. Ναι. Έχουν και πλυντήρια πάνω. Βέβαια, τώρα στο καζάνι ποιος πλένει. Ναι. Θα τα μαζέψουμε όλα αυτά τα πράγματα. Μα δεν δώσουν να πάμε. Τι να το κάνει. Τι να το κάνει. Αυτό το πράγμα θα μπει σε λογογραφικό μουσείο, θα πει εκεί και θα φανεί. Εκεί πέρα στην αυλή δεν το βλέπει κανένα. Και πολλά πράγματα δηλαδή που θα έχουν καρτάκια ένα σπίτια. Μέσα στα μπαούλα το βλέπω και από τον εαυτό μου. Κάποια πράγματα ας πούμε, που είναι τσιγιάς, εντάξει θα θυμάμαι, αλλά κάποια πράγματα εκεί μέσα είναι άχρηστα. Εσείς είπα να συνεχίσετε το έργο σας. Να μην τα αφήσετε, να διαδώξετε ποιοι είχε η Αρτάκη, πώς ζούσε η Αρτάκη, πώς έκαμε η Αρτάκη. Όλα να τα μάθατε και τα μικρά τα παιδάκια. Βέβαια, γιατί αυτός είναι ο σκοπός μας. Γι' αυτό σας ρωτάω και τραγούδια, γι' αυτό ρωτάμε και χορούς. Ναι. Γιατί και οι αρτακιανές στολές που φτιάξαμε φέτος, ρωτήσαμε αρτακιανές να μας πούνε πώς ήταν περίπου, κάποιες που θυμόντουσαν πιο μεγάλες γυναίκες κτλ. Ναι. Για να είναι οι ίδιες και να μάθουν τα παιδιά να χορεύουν. Ήδη και φέτος έμαθαν πάρα πολλά τραγούδια και χορούς, αλλά θέλουν αυτά τα αυθεντικά. Ας πούμε, αυτό το τραγούδι που μας είπατε δεν το έχω ξανακούσει. Εγώ τόσα χρόνια που ασχολούμαι δεν το έχω ξανακούσει αυτό το τραγούδι. Και τα άμαθατε τη μάνα μου. Ναι. Βέβαια. Από στόμα σε στόμα. Δεν είχατε και ραδιόφωνο. Ναι. Από τη μάνα μου. Και καμπός ακούστηκα, ξέρω και εκείνα τα άρπαξα και τη μάνα. Και περισσότερο εντάξει, ό,τι σας είχαν πει εκείνοι, γιατί εσείς μικροί φύγατε από εκεί, ό,τι σας έλεγε εκείνη, αφού και πατέρα δεν είχατε, ό,τι σας έλεγε εκείνη. Ναι, όχι, ζούσαμε ρε παιδιά. Είπα, δεν θέλω να με παραξενήσετε, ζούσαμε πλουσιοπάραγα, αλλά δουλεύαμε σαν τα σκυλιά. Η μάνα και η γιαγιά μου Ήτανε δουλευταράδες. δουλεύαμε σαν τα σκυλιά. Και 35 χρόνια δουλέψαμε στα Μπέλα, στην Ελεούσα. Ναι. 35 χρόνια. Ελιές, Τρίγο και το καθεξής. Ύστερα φεύγαμε από εκεί πέρα, τελείωναν τα πάντα, φεύγαμε από εκεί πέρα, πηγαίναμε από εδώ στα Ψαχνά. Να μαζεύουν τέτοια, όχι, και κοκάρια, για να βάζουν μέσα τα τεφόνια, άντε μέσα στα αυτοκίνητα, να ανοίξουν και τα παιδιά. Όλοι που τερίσαν. Σανό. Που τερίσαν. Τα άκυρα. Να μαζεύουν άχυρα, να τα κάνουν στίβα, να έχουν τα αυτοκίνητα να τα παίρνουν, να τα βάζουν μέσα, να βάζουν πεπόνια και να τα πηγαίνουν. Και ύστερα κοκάρια. Πηγαίναμε στα κοκάρια. Και πήγαμε το 81 και η Αριστόδο είχε πλατάνια, ήταν αυτό σοκάκι, παραπόστατα και αυτά. Και εκεί πέρα που πήγαμε, στο ξενοδοχείο που καθίσαμε, που πήγαμε το 81, μας έβγαζαν με τις τάμες τις γεμιστές και με τα βιολιά. Ναι. Έδωσαν τα βιολιά και μας καταγόριαζαν. Τόσο πολύ. Και όχι. Περάσαμε πολύ όμως. Τα καλύτερα ξενοδοχεία, στα καλύτερα εστιατόρια μας πήγαν. Πήγατε το 81. Το 81. Εγώ που πήγα φέτος, Ναι, η Τσιγούρα, ναι, δεν ναι, ξέρω πόσο αξιοποιημένη ήταν το 81, αλλά τώρα ναι. είναι πολύ όμορφη. Είναι όλο ξενοδοχεία, Σωστά. ταβέρνες, όλη η παραλία, Όλη η η παραλία. κατοικησία άμμο, Ναι, ναι, ναι. ναι, Πολύ κόσμο, πάρα πολύ, πήγα και καλοκαίρι εγώ. ναι. Όλη η Τσιγούρα είναι, Σωστά. θυμάμαι, Και τώρα θα κάνουμε. ναι, είναι τα τελευταία χρόνια, γιατί Ναι, ναι. και τώρα φτιάξανε πλατείες που ρώτησα τη μάνα μου που είχε πάει το 88 και μου λένε δεν ήταν αυτά. Και Ναι, φωτογραφίες που έφερα και μου λένε όχι αυτά δεν ήταν. ναι, τώρα τα κάνουμε. Τώρα τα κάναμε. Ναι, ναι. Παντού ζήσαμε και στην Πρωτοτυπικό που πήγαμε και στην Βρούσα πήγαμε. Υφάσματα και τέτοια. Βρούσα. Τα υφάσματα τότε που φτιάχνανε τα ποστάνια, από πού τα φέρνανε. Ναι, την Βρούσα. Από την Βρούσα ήταν Την εντάξει. Βρούσα. Οι Βρούσες στα μετάξια ήταν. Ναι, και τώρα. Και τώρα είναι, και τώρα. Και τώρα, Και εξακολουθεί τώρα, να ναι, είναι. η Ναι. Βρούσα. Εντάξει. Και είναι όλο σκεπασμένο το. Πήγες Μαρίκα, στην Βρούσα. Ναι, ναι. Πήγες. Ναι. Πήγες στο. Συσκευαστή αγορά. Ναι, ναι, ναι. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μαρίκα,
αγάπη, μην με παρακαλείς. Και εγώ ευχαριστώ πολύ που με προτιμήσατε και ήρθατε. Σας ευχαριστώ πολύ.